Σε ευχαριστώ, Θεέ μου, πώς χώρεσα κι εγώ ανάξιος σε μια γωνίτσα στην εικόνα σου. Πώς μπορεί να με συγχώρεσες εμένα τον εχθρό σου, δεν το χωράει ο νους μου. Σε ευχαριστώ. Εκείνη την Παρασκευή η Ρώμη έβγαλε διαταγή. Έπρεπε να βγάλουμε από τη μέση έναν επίδοξο βασιλιά ή αλλιώς γιο του Θεού, όπως λέγανε. Η κρατεά Ρώμη ήταν το καύχημα και η δόξα μας. Οτιδήποτε σκοτίνιαζε έστω και λίγο την παγκόσμια λάμψη της έπρεπε να εξαφανιστεί. Εγώ και οι στρατιώτες μου ήμασταν ταγμένοι σε αυτόν τον σκοπό, πανέτοιμοι να εκτελέσουμε κάθε διαταγή της, και ήταν βέβαιο πως θα μας ανταπέδιδε τις υπηρεσίες μας. Πώς μπορούσαμε να μην της είμαστε πιστοί? Δεν ήταν δύσκολη η δουλειά. Αρκετές φορές την είχαμε ξανακάνει. Έτσι είχαμε θανατώσει όλους τους μεγάλους κακούργους και επαναστάτες στο καταραμένο σταυρό. Ποτέ όμως δεν είχαμε τόσο πλήθος μαζί μας. Μας χειροκροτούσαν και ζητοκράβγαζαν. Τέτοιο μίσος απέναντι σε μελοθάνατο δεν είχαμε ξανασυναντήσει. Αν μπορούσαν, θα τον είχαν αποτελειώσει οι Φαρισαίοι από μόνοι τους. Η πανίσχυρη Ρώμη έπαιζε δειλά τον Δήμιο. Ταπεινωνόταν μπροστά σε έναν όχλο, στον όχλο των Εβραίων. Με θράσος τα καρφιά πλήγωσαν τα χέρια και τα πόδια του. Καρφώθηκαν βαθιά στο ξύλο για να σιγουρέψουν τον θρίαμβό τους. Αυτός ακίνητος, ειρηνικός, άφοβος, πραγματικός βασιλιάς. Η συνοδεία του, τι παράξενη συνοδεία. Η μάνα του, λίγες γυναίκες και ένα νεαρό παλικάρι. Μάτια όλο πόνο, όλο αγάπη, όλο φως. Ακόμη και όταν στρέφονταν προς τα εμάς, οι πιο ακίνδυνοι αντίπαλοι, αλλά και οι πιο ανίκητοι. Ένα σύγκριο με διαπέρασε. Ένιωσα το βλέμμα του να πέφτει πάνω μου και ύστερα στους στρατιώτες μου, στον όχλο. «Πατέρα μου, συγχώρεσέ τους, γιατί δεν ξέρουν τι κάνουν». Μια σιωπή τρόμου απλώθηκε στο Γολγοθά. Δεν υπάρχει τίποτε πιο τρομερό από την αγάπη. Από την αγάπη που σου δείχνει εκείνος που μισείς. Ποθείς μανιασμένα να σε εκδικηθεί. Αυτό σε τρέφει και σε θεργεύει. Συχαίνεσαι τη συγχώρεση. Αυτή σε συντρίβει. Βαθιά σε ταπεινώνει. Εγώ αγάπησα τη ταπείνωση αυτή. Με συγκλώνησε το μεγαλείο της. Με μιας τον ένιωσα δικό μου. Γιατί πραγματικά δεν ήξερα τι έκανα. Ούτε ήξερα ποιος τα αλήθεια είναι. Μήπως τελικά με τον Υιό του Θεού τα είχα βάλει. «Πατέρα μου, στα χέρια σου παραδίδω τη ψυχή μου». Ο κατάδικος άφησε βροντερή, ολοζώντανη κραυγή και μαζί τη τελευταία του ανάσα. Και ύστερα ο ουρανός έσβησε και η γη πήρε να τρέμει. Ο όχλος αυτοστιγμή διαλύθηκε. Έτρεχαν στα σπίτια τους χτυπώντας δυνατά τα στήθη. Έψαχναν να κρυφτούν από την εκδίκηση του νεκρού, γιατί και πάλι δεν κατάλαβαν ποιος τα αλήθεια είναι. Ακόμη ποθούσαν την εκδίκησή του και όχι τη συγχώρεση, αλλά πλέον τον φοβούνταν κιόλας. Εγώ, ο σταυρωτής του, έμεινα κοντά του, γιατί κατάλαβα ποιος ήταν. Η κραυγή, ο σεισμός και όσα ακολούθησαν μου έλυσαν την απορία. Ήταν ο σταυρωμένος Θεός μου, το καύχημα και η δόξα μου. Με είχε συγχωρέσει. Ήμουν πια δικός του. Σε ευχαριστώ, Θεέ μου. Πώς χώρεσα κι εγώ ανάξιος Λογγίνος σε μια γωνίτσα στην πιο όμορφη εικόνα σου. Πώς φόρεσα εγώ ο σταυρωτής σου το φωτοστέφανο της δόξας σου. Δεν το χωράει ο νους μου. Το ύψος της αγάπης σου, της ταπείνωσής σου το μεγαλείο.